Ψάχνω να βρω πού να καπνίσω σε αυτή τη Βουδαπέστη. Εδώ να βγω. Όχι! Ναι, ναι! Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Εδώ! Ναι! Εδώ καπνίζω! Εδώ ανάβω ρε! Όχι, μπει μέσα σε αυτό. Ναι, ναι! Εδώ μπορώ! Εδώ! Εδώ πάνω στη ρόδα μπορώ, καπνίζω! Εδώ καπνίζω! Εδώ! Πού είναι ρε εσύ? Εδώ μπορώ! Πού είναι? Αριστερά από σένα. Εδώ μπορώ. Όχι. Καλά. Εδώ καπνίζω! Ναι! Ωραία! Ευχαριστώ. Εδώ καπνίζω! Όχι! Εδώ. Ναι. Έλληνας. Ναι. Ωραία. Εδώ. Ναι. Ευχαριστώ. Εδώ μπορώ. Όχι. Εδώ. Όχι. Εδώ. Εδώ. Όχι, στο προηγούμενο σου είπα. Έλα στο δεύτερο. Εδώ. Ναι. Εδώ. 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 Όχι. Όχι. Πού? Εδώ μπορώ. Όχι. Τώρα. Ναι. Γίνεται εδώ. Ναι. Ωραία. Σίγουρα, πού? Εδώ. Ναι, αλλά εδώ έχει κρύο. Μπορώ να κουνάω το χέρι μου. Συγγνώμη, να γυρίσω μπορώ? Καλά. Στο πρώτο το κάτω. Ωραία. Τώρα για να έρθω εκεί, από πού πάω για να έρθω? Δεν γίνονται αυτά που λες. Θα ζήσω επικίνδυνα. Α, άκου, κάνει και ρήμα. Θα ζήσω επικίνδυνα, θα καπνίσω μέσα στη μέση. Είμαι Έλληνας και έχω χεσμένη τη Βουδαπέστη. Yo. Πώς φάνηκε? Εδώ μπορώ. Βεβαίως. Τι θα κάνεις? Μένει. Όλα, το πύρο.